Πάμε στο κατάστημα των αδερφών Πέτσα στην Καλιθέα, εκεί θα γίνει το test ride. Το συγκεκριμένο κατάστημα οργανώνει πολύ συχνά test rides, κάτι που είναι πολύ σημαντικό, γιατί η μηχανή δεν είναι αυτοκίνητο να κάτσεις σε ένα καρεκλάκι να το ρυθμίσεις και τελείωσες, είναι προέκταση του σώματός σου. Οπότε είναι πολύ βασικό κάποιες φορές να δεις αν μια μοτοσικλέτα σου κουμπώνει ή όχι. Οπότε μπράβο τους στα παιδιά που κάνουν τόσο συχνά test rides. Το κακό είναι ότι ο καιρός είναι λίγο περίεργος, πότε βγάζει ήλιο, πότε έχει πολλά σύννεφα, πότε ψιχαλίζει. Δεν ξέρω τι θα γίνει, θα το δούμε μαζί. Κώστα, τι γίνεται, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Είμαστε μάχημοι. Μέρα, εβδομάδα μάλλον, test drive event. Honda DCT. Με λίγο ρομαντικό καιρό όμως από ό,τι βλέπω. Για να δω. Είμαστε ρομαντικοί στη Honda. Για να δω. Και να δούμε και το Αφρικανάκι τώρα. Θέλω να μου πεις τι σου αρέσει το DCT. Στο ότι τα κάνει τα πάντα μόνο του, σαν να με καταλαβαίνει. Στην ουσία, ανοίγω τον γκάζι και ανάλογα το πρόγραμμα των σχέσεων που έχω επιλέξει, το drive, το Sport 1, Sport 2, Sport 3, το οποίο έχει διαβαθμίσεις, αντίστοιχα ανάλογα το πώς δουλεύει ο καρπός μου, αυτό καταλαβαίνει τι θέλω να κάνω και αντίστοιχα προσαρμόζω. Αυτό είναι η μαγεία του DCT, το οποίο είναι τέταρτης γενιάς και στην ουσία είναι πάρα πολύ πιο εξελιγμένο από το πρώτης γενιάς που παρουσιάστηκε το 10. Για να το δούμε. Απλά δες, κάνε έτσι να δεις που φεύγει για να μην φύγεις απότομα. Μην αγχώνεσαι καθόλου. Κύριε, δεν αγχώνομαι. Εγώ απλά στο λέω για να στο κάνω εύκολο. Θα στο κάνω... Σε ευχαριστώ. Όχι τίποτα άλλο, αγχώνεσαι και με αγχώνεσαι και εμένα μετά. Όχι ρε, δεν αγχώνομαι για σένα. Πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο είναι αρκετά λεπτό, χαμηλή ζελατινούλα, ξεκάθαρα on-off δηλαδή ο προσανατολισμός του. Τώρα ενώ είμαστε με το πρόγραμμα D, το Drive δηλαδή, ένα χαλαρό πρόγραμμα για οικονομία, για χαλαρή οδήγηση, οποιαδήποτε στιγμή εγώ θέλω αν πατήσω αριστερά το πλήν, κατεβάζει ταχύτητες, δηλαδή κατευθείαν τώρα κατέβασα Δευτέρα. Που σημαίνει ότι ακόμα και αν είστε σε ένα αυτόματο πρόγραμμα με το DCT, όποια στιγμή θέλετε μπορείτε να ανεβάσετε ή να κατεβάσετε. Πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο είναι προσανατολισμένο προς το χώμα. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να κινηθεί πολύ εύκολα στην άσφαλτο και να ταξιδέψει οπουδήποτε, αλλά είναι ένα πραγματικά on-off μηχανάκι. Οι κριτικές του από όλο τον ειδικό τύπο είναι διθυραβικές για το πώς συμπεριφέρεται στο χώμα και πραγματικά και εμένα από τα πρώτα μέτρα που ανέβηκα επάνω και ξεκίνησα καταλαβαίνω ότι είναι μια on-off μοτοσυκλέτα. Έχουν πολύ μεγάλο διαδρομία αναρτήσεις. Αυτό επίσης έχει ένα σύστημα που λέγεται wheelie control. Σημαίνει ουσιαστικά ότι σε προστατεύει στο κομμάτι σούζας. Αν το βάλεις στο νούμερο 1 σημαίνει ότι ναι μεν μπορεί να σηκωθεί ο μπροστινός τροχός αλλά με προσοχή, με έλεγχο. Στο νούμερο 2 σημαίνει λιγότερο σούζα και στο νούμερο 3 σημαίνει καθόλου σούζα. Βλέπετε πως κατεβαίνουν οι ταχύτητες μόνες τους. Δηλαδή έκοψα εγώ και κατέβασε πρώτη κατευθείαν. Πρόκειται για ένα σύστημα το οποίο είναι πάρα πολύ έξυπνο. Και ουσιαστικά αυτό που έλεγα και με το ADV, ότι είναι σαν να έχεις πολλές μοτοσυκλέτες σε μία. Μπορείς δηλαδή να παραμετροποιήσεις τη μοτοσυκλέτα εσύ όπως θέλεις, ανάλογα αν θέλεις να οδηγείς πολύ σπορ, λιγότερο σπορ, πολύ τουριστικά. Μπορείς να τα αφήσεις να τα κάνει όλα μόνο του, μπορείς εσύ να παίζεις με το κυβότιο, μπορείς να τα αφήσεις να είναι και αυτόματα, αλλά όποια στιγμή θες εσύ να αλλάξεις κάποια ταχύτητα. Προσωπικά το συγκεκριμένο σύστημα εμένα μου αρέσει πάρα πολύ.
Η εξάτμιση σε αυτό το μηχανάκι σου δίνει την αίσθηση ότι είναι πιο ελεύθερη από το AX-ATV και ουσιαστικά δεν υπάρχει λόγος να αλλάξει το συγκεκριμένο τελικό. Ακούστε λίγο τον ήχο. Για να δούμε αναρτήσεις. Εντάξει. Δεν καταλαβαίνει απολύτως τίποτα. Όπως πηγαίνει η μοτοσυκλέτα σου στην άσφαλτο του Αφρικα, κατεβαίνει τα σκαλιά. Είναι πολύ ωραία μοτοσυκλέτα. Επίτηδες σημαδεύω τις μεγαλύτερες ανομαλίες που βρίσκω στον δρόμο, αλλά η μοτοσυκλέτα δεν φαίνεται να καταλαβαίνει κάτι. Έχουμε να κάνουμε καθαρά με μία on-off μοτοσυκλέτα. Δεν χρειάζεται για να πας στο χώμα για να καταλάβεις πόσο ικανή θα είναι αυτή η μοτοσυκλέτα εκεί. Νομίζω στην κατηγορία ελάχιστες είναι αυτές οι μηχανές που μπορούν να τις συναγωνιστούν σε ένα χωμάτινο περιβάλλον. Μάλλον μόνο μία εταιρεία μου έρχεται στο μυαλό. Επίσης ένα πλεονέκτημα που φαντάζομαι ότι θα έχει το DCT στο χώμα είναι ότι δεν σε αγχώνει για τη σωστή χρήση του συμπλέκτη. Δηλαδή η μοτοσυκλέτα με αυτό το σύστημα δεν σβήνει ποτέ και έτσι μπορείς να περάσεις πάρα πολύ δύσκολα εμπόδια χωρίς να αγχωθείς αν θα σου σβήσει η μοτοσυκλέτα ή αν θα δώσεις τη σωστή δύναμη. Εσύ απλώς ανοίγεις τον γκάζι και η μοτοσυκλέτα φεύγει. Και θέλω τώρα να βρω ένα φανάρι να με πιάσει, να δω πόσο γρήγορα μπορεί να φύγει. Ίσως για κάποιον πολύ έμπειρο αναβάτη να λείψει η χρήση του συμπλέκτη, όπου μπορεί κάποια στιγμή με ένα τσίμπημα του συμπλέκτη να σου ζάρει λίγο τη μοτοσυκλέτα να σπινάρει εκεί που θέλει. Αλλά αν δεν είστε τόσο σκληροπυρηνικός και θέλετε να περάσετε πραγματικά από οπουδήποτε στο χώμα χωρίς να αγχώνεστε, νομίζω ότι το DCT είναι η καλύτερη λύση. Η μοτοσυκλέτα είναι πολύ γρήγορη. Προσωπικά δεν θα ζητούσα κάτι παραπάνω. Αν κάποιος θέλει βέβαια μια μοτοσυκλέτα που να του κουνάει τον εγκέφαλο από την επιτάχυνση, υπάρχουν λύσεις, κυρίως προς Ευρώπη μεριά. Εκεί πέρα πάλι ίσως να χρειαστεί να δώσεις αρκετά περισσότερα χρήματα και δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι η σχέση σου με τη μοτοσυκλέτα τόσο απροβλημάτιστη όσο με το Honda. Νομίζω ότι οι Ιάπωνες ακόμα στο συγκεκριμένο κομμάτι υπερτερούν. Αν ανατρέξετε στο YouTube και στον ειδικό τύπο, θα δείτε ότι η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα έχει τελική 210 χιλιόμετρα και η κατανάλωση από τη Honda δίνεται γύρω στα 5 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Έχει και πάρα πολύ ωραία φρένα. Έχει πάρα πολύ ωραία φρένα. Και να δούμε τελικά και το τουριστικό αδερφάκι του, τον ETAF. Μη ζηλεύεις εσύ, μη ζηλεύεις. Εσύ θα ταξιδέψεις όπου δεν θα ταξιδέψουν οι άλλες. Και να και τον ETAF το βγάζει σε έκδοση και με τις πλαϊνές βαλίτσες και με τα deflectors και με θερμαινόμενα grips και με κεντρικό stand, όπου με όλο αυτό μαζί το πακέτο, στην περίπτωση που επιλέξεις το κυβότιο DCT, είναι 17.400. Αν δεν θέλεις DCT και θέλεις το απλό με το συμπλέκτη, εν πάση περιπτώσει, είναι 16.000 με όλα αυτά τα πράγματα μαζί. Λοιπόν, εδώ πέρα μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα με τα αρχικά ETAF NT. NT, αν θυμάστε, είχαν τα Deauville. Για να δούμε λοιπόν πως είναι αντίστοιχα, αν μπορούμε να πούμε, το Deauville του 2022. Εδώ πέρα έχουμε ουσιαστικά για ένα Αφρικα το οποίο έχει μετατραπεί σε τουριστική μοτοσυκλέτα. Είναι ίδιος κινητήρας, είναι ίδιο πλαίσιο. Διαφοροποιούνται φυσικά αναρτήσεις, τροχή, κάποιες ρυθμίσεις και το κοστούμι. Αλλά ναι, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι ένα Αφρικα τουριστικό για την άσφαλτο. Έχουμε να κάνουμε με 10 κιλά βαρύτερη μοτοσυκλέτα από το Αφρικα. Δηλαδή με όλα τα υγρά η έκδοση με το DCT είναι 2.48. Αλλά εκ πρώτης όψεως δεν της φαίνεται με τίποτα. Είναι πάρα πολύ καλοζυγισμένη η μοτοσυκλέτα. Η τελική ταχύτητα εδώ πέρα είναι μεγαλύτερη από την Αφρικα λίγο, παρόλο που η υποδύναμη είναι ίδια. Εδώ πέρα ανεβαίνουμε στα 220 χιλιόμετρα και ο λόγος είναι καθαρά η καλύτερη αεροδυναμική. Για πάμε.
Βλέπετε ότι ακόμα και με το πρόγραμμα Drive, χωρίς να πατάω ουσιαστικά τον γκάζι, μαζεύει γλυκά πάρα πολύ εύκολα χιλιόμετρα. Και εδώ πέρα τα φρένα είναι εξαιρετικά. Άλλαξα το πρόγραμμα στο Sport. Είναι εμφανής η διαφορά. Και εδώ η εξάτμιση βγάζει επίσης όμορφο ήχο όπως το Αφρικα. Έχει μια πολύ όμορφη πέρλα μέσα το άσπρο. Τώρα είμαι σε ένα κομμάτι που έχει κίνηση και φοράω τις πλαϊνές βαλίτσες. Παρ' όλα αυτά η μοτοσυκλέτα περνάει και δεν σε προειδεάζει για το πόσο ευκίνητη μπορεί να είναι μια τουριστική μοτοσυκλέτα σαν κι αυτή. Είναι πάρα πολύ καλοζυγισμένη. Για να βάλω λίγο το Sport. Τέλεια, βρήκαμε φανάρι. Τώρα το Πίγασο. Ελπίζω να κάνει δεξιά, δεν θα κάνει. Δεν πειράζει, θα το καταπιούμε μόλις ανάψει πράσινο. Για πάμε, πάμε, για δούμε. Λοιπόν, το μηχανάκι όπως βλέπετε και εσείς, όπως νιώθω και εγώ, είναι γρήγορο. Και στο συγκεκριμένο μηχανάκι νομίζω το DCT βρίσκει την πεμπτουσία του. Να κάνεις ένα ταξίδι φορτωμένος με αυτή τη μοτοσυκλέτα μόνος ή με τη σύντροφό σου, χωρίς να σε απασχολεί το κυβότιο ταχυτήτων και να απολαμβάνεις τη διαδρομή, είναι τέλεια. Να πούμε φυσικά ότι αυτές οι οθόνες, ναι, είναι δικιά σας ευθύνη αν πάθετε κάτι, είναι εντάξει, ok. Να πούμε ότι αυτές οι οθόνες φυσικά με το Bluetooth συνδέονται με το κινητό σας, έτσι, δηλαδή μηνύματα, κλήσεις, μηνύματα, κλήσεις, μουσική, πλοήγηση, τα πάντα όλα γίνονται με το Bluetooth εδώ από το κινητό. Λοιπόν, και τώρα γυρνώντας πίσω, ολοκληρώνοντας τη σημερινή δοκιμή, να σκεφτώ τώρα τι δεν μου άρεσε από τις μοτοσυκλέτες και ποια θα έπαιρνα εγώ τελικά. Από το Αφρικα, ειλικρινά, όσο και να σκεφτώ, δεν κάνω πλάκα, όσο και να σκεφτώ, δεν μπορώ να βρω κάτι που δεν μου άρεσε. Είναι εκπληκτική μοτοσυκλέτα. Πραγματικά δεν της λείπει τίποτα, είναι εκπληκτική μοτοσυκλέτα. Και θα ήθελα πάρα πολύ να την οδηγήσει στο χώμα. Στο χώμα. Βέβαια, με το Αφρικα θα είχα το δίλημμα αν θα το έπαιρνα με συμπλέκτη, αν θα το έπαιρνα με DCT. Από τη μία είναι πάρα πολύ ωραίο που σου λύνει τα χέρια, που είμαι σίγουρος ότι θα περνάει από νεροφωγώματα, από οτιδήποτε, από φοβερές ανηφόρες, χωρίς να ανησυχείς εσύ. Θα πατάς απλά τον γκαζάκι σου και θα πηγαίνεις όπως πήγαινε το Super Cab στην έρημο. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί και να μου έλειπε ο συμπλέκτης, να τον τζιμπάω, να σηκώνω λίγο τον τροχό, να σπινάρω. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Για να το με περνάει και εδώ. Μην γυρίσω στον πέτσα και του πω μεγάλε. Όχι, περνάει, παιδιά. Περνάει. Να δείτε πόσο λεπτό είναι το μηχανάκι με τις βαλίτσες πίσω. Δεν το έχω συνηθίσει βέβαια εγώ, αλλά πραγματικά οι βαλίτσες δεν εξέχουν καθόλου. Τώρα στο συγκεκριμένο μηχανάκι, τι δεν μου αρέσει, που και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ σαν μοτοσυκλέτα,
Ίσως το μοναδικό στοιχείο που να πρόσθετα στο συγκεκριμένο μηχανάκι είναι το να έβαζα άξονα, όπως είχαν όλα τα NITAF στο παρελθόν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν βάλανε άξονα σε αυτό το μηχανάκι. Κάτι θα ξέρει Honda. Μπορεί να μην κούμπουνε καλά με το DCT το κυβότιο, δεν ξέρω, δεν μπορώ να ξέρω. Πάντως θα ήθελα να έχει άξονα αυτό το μηχανάκι. Και επίσης αυτό που με χαλάει είναι ότι για να ανεβοκατεβάσεις τη συγκεκριμένη ζελατίνα πρέπει να σταματήσεις και να το κάνεις με το χέρι. Δηλαδή πώς το πω, τώρα αν σταμάταγα στην άκρη του δρόμου και έκανα αυτό το πράγμα με το χέρι πάνω κάτω και με πέρναγε το φιλαράκι δίπλα με το ζώντες και μου έπαιζε με το κουμπάκι και να ανεβοκατάβαζε τη ζελατίνα, θα με χάλαγε. Τώρα ποιο μηχανάκι θα έπαιρνα εγώ? Νομίζω ότι θα έπαιρνα αυτό, γιατί είναι μια μοτοσικλέτα με την οποία μπορείς να ταξιδέψεις μαγικά, και επειδή εγώ κάνω ταξίδια νομίζω ότι θα την ευχαριστιόμουν. Λοιπόν, και κάπου εδώ πέρα να σας χαιρετήσω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κοινοποιήστε το στους φίλους σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μέχρι την επόμενη φορά εύχομαι να είστε καλά και να απολαμβάνετε την κάθε μέρα. Bye!